Τι σημαίνει συμβίωση? Το ψαράκι ζει με τη φάλαινα. Ξέρω εγώ, ο υποπόταμος μπαίνει το πουλί και του καθαρίζει το αυτό. Αμοιβαία ωφέλη. Μια ιστορία αμοιβαίου ωφέλους είναι το μυτοχόνδριο μέσα στο κύτταρο. Θα δείτε πώς και γιατί. Δεν προχωράνε στη ζωή χωρίς αμοιβαίο όφελος μερικά πράγματα. Βέβαια θα κουβεντιάσουμε τι είναι, τη δομή του. Δηλαδή θα κάνω zoom in, θα μπω μες στο κύτταρο, θα πάω κοντά στο μυτοχόνδριο, θα το μεγενθύνω. Γιατί? Γιατί εγώ είμαι βιοχημικός. Τι κοιτάει ο βιοχημικός? Κάνει συνεχώς zoom in στο χρόνο. Ναι ρε φίλε, στο χρόνο. Πόσο μέσα? Στο νανοσεκόντ. Εκεί γίνονται οι αντιδράσεις. Στο νανοσεκόντ. Στο χώρο, στο νανόμετρο και πιο μέσα, στο Άγκστρομ. Εκεί γίνονται τα παιχνίδια. Πολύ πριν και κάποια στιγμή ο γιατρός μετά από 10 χρόνια βλέπει ένα καρκίνωμα. Μα άρχισαν 10 χρόνια πριν. Αν είχες βάλει το βιοχημικό θα το είχε δει. Άρα, κοιτάξτε, η επιστήμη είναι πολύπλοκη. Αν φάω ζάχαρη, αν τρώω πολύ ζάχαρη θα πάθω διαβήτη, είναι μια φράση με πόσες λεξούλες, 5-6. Αν τις βάλεις όμως στο μικροσκόπιο της επιστήμης και αν φτάσεις στο υποκυταρικό, τότε τρελάθηκες, είναι πολλές χιλιάδες σελίδες. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Εγώ θα προσπαθήσω να τα κάνω απλά. Λοιπόν, άρα, πώς είναι στο χώρο το μυτοχόνδριο, πώς είναι το μυτοχόνδριο. Να τα ρε παιδιά, να το κυταράκι. Αυτό είναι το κύτταρο, το οποίο έχει πολλά πράγματα μέσα. Και έχει και πυρήνα. Είπαμε, ένα μέσο όρο του κυττάρου. Μυϊκό κύτταρο, σηκωτήσιο κύτταρο, εγκεφαλικό, έτσι είναι όλα περίπου. Σπέρμα είναι, οάριο είναι, όλα κύτταρα. Γενικά όλα λοιπόν έχουν ένα πυρήνα στη μέση με τον αυτοκράτορα DNA. Έχει υποβαθμιστεί όμως τα γενετικά. Δέσποινα, ο καρκίνος είναι γενετική νόσος ή διατροφική? Περιβαλλοντολογική. Ναι, αλλά για το χημικό περιβάλλον είναι τα διατροφικά μόρια. Και έχει άλλα διάφορα μικρούλια πράγματα που βοηθάνε. Έχει διαλυτήριο πλοίων. Αυτοφαγία. Άμα κάτι χαλάσει, το παίρνει, το πετάει μέσα στο διαλυτήριο και ορμάνε πάνω του ένζημα ψαλίδια, το ξεσκίζουνε και τελειώνει, πεθαίνει. Αυτό είναι το αρχείο της στάζη. Η στάζη, δηλαδή είναι το αρχείο, το DNA, είναι όλα γραμμένα εκεί μέσα. Το κάθε ένα κάνει τη δουλίτσα του. Και αυτά που θα μιλήσουμε σήμερα είναι αυτά εδώ τα μυτοχόνδρια, τα οποία θα κάνω φοβερό zoom in, θα τα μεγαλώσω να τα δείτε και θα σας πω τη δομή τους και επειδή η δομή καθορίζει τη λειτουργία, έτσι δεν είναι, ένα τούβλο κάνει σπίτι, το βούτυρο κάνει μια πάστα. Η δομή καθορίζει τη λειτουργία. Στο σπίτι μένω, την πάστα την τρώω. Και τι ιδιότητες έχει. Μπορεί να φαίνεται έτσι απλό, αλλά είναι πολύ ζουζούνι. Όταν φτάνουν να λένε, για δες τα εγκεφαλικά, αυτός που έπαθε εγκεφαλικό, για ψάξου τα μυτοχόνδρια. Του ψάξες τα μυτοχόνδρια. Για δες τον καρκίνο με τα μυτοχόνδρια. Η επιστήμη έχει φτάσει πια, δεν γίνεται, σε υποκυταρικό. Δηλαδή μπήκε μέσα στο κύτταρο, ψάχνει μέσα στο κύτταρο. Πολλούς ρόλους. Εγώ με τη Φόφη τόσα χρόνια στο πανεπιστήμιο έκανα εργαστήρια στους φοιτητές και ήξερα ότι το μυτοχόνδριο και έλεγα ξέρετε τώρα θα σας μιλήσουμε σήμερα για την μπαταρία του κυττάρου. Το είπα προηγουμένως. Δεν είπα ότι κόβει, είναι μπαταρία. Φτιάχνει ATP, φτιάχνει νόμισμα. Δεν είναι μόνο, σήμερα δεν πλασάρεται έτσι. Σήμερα το λένε, άμα θες με μια κουβέντα να πεις Δέσποινα, το λένε οι αντένες του κυττάρου. Κάτσο, εντάξει είναι και μπαταρία, γιατί θα τα πω, αλλά κυρίως είναι αυτό που μυρίζεται, τι γίνεται και συνομιλεί το μυτοχόνδριο του επινεφριδίου μου με το μυτοχόνδριο στην κεφάλα μου. Πώς? Με τον τρόπο που έχουν να συζητάμε, με χημικές ενώσεις. Θα πούμε πώς και τι. Άρα έχει και άλλους ρόλους. Πολλούς θα τους πούμε.
Εδώ θα κάνουμε λίγο βιοχημία με τον τρόπο που είμαστε στην καρδιά της βιοχημίας. Ζωή ίσον ενέργεια. Μυτοχόνδριο ίσον ενέργεια. Θα πούμε δύο βασικά για τα βασικά ενεργειακά μονοπάτια. Ουρία, το φορτηγό του οξυγόνου, η έμι, ασβέστιο. Τα ρυθμίζει όλα το μυτοχόνδριο. Ομοιόσταση. Πρέπει να είναι σε ένα συγκεκριμένη συγκέντρωση αναπάσταση. Ποιος ρυθμίζει, έτσι και μεγαλώσει. Άμα κάνει λάθος ο χειρουργός και αντί για το θηροειδή σου κόψει τον παραθυροειδή, μένεις έτσι στα χεράκια σου. Ασβέστιο. Πήραξε τον αδένα του ασβεστίου. Δεν κουνιέσαι, κάθεσαι έτσι. Δεν μπορείς. Το ασβέστιο. Τρομερό μεταλλικό ιόν για το κορμί. Το ρυθμίζει Δέσποινα το μυτοχόνδριο το ασβέστιο. Το παιδάκι έχει οτίτιδα, το αυτάκι του. Και αν είναι στις ηλικίες 1 έως 3, του χώνεις αντιβίωση. Ναι, αλλά όπως θα δούμε, αυτό το μυτοχόνδριο ήταν κάποτε μικρόβιο, ήταν βακτήριο. Δεν ξέχασε ποτέ την πρώτη. Τρως εσύ λοιπόν να σκοτώσεις το βακτήριο στο αυτί του παιδιού και κάποια αντιβιωτικά σκοτώνουν και αυτό. Στην άλλη ομιλία για το εντερικό μικροβίωμα, δεν κάναμε ομιλία. Δεν είπαμε ότι είναι ένας καινούριος θηροειδής, ένας καινούριος ενδοκρινής αδένας. Πάλι το παιδάκι 1 έως 3 με την οτίτιδα που έφαγε πολλά αντιβιωτικά, σκότωσαν εδώ τα βακτήρια, αλλά τους σκότωσαν και πολλά από τα μικρόβια εδώ μέσα. Και αυτισμός. Αυτισμός το παιδί. Αυτιστικό το παιδί. Πάρτε τα αυτιστικά παιδιά, κάντε τους ανάλυση στα κόπρανα εντερικού μικροβιώματος, να δείτε πώς είναι σε σχέση με τα καλά παιδάκια. Σου έρχεται από εκεί που δεν το περιμένεις. Τώρα θα πω όλο το μάθημα το πω από την πρώτη διαφάνεια. Λοιπόν, η χνηλάτης. Ο άνθρωπος πάντα ήθελε να ξέρει από πού ξεκίνησε. Ξεκίνησε από το Βόρειο Πόλο, το 500.000 π.Χ. Το μυτοχόνδριο εργαλείο για να δεις από πού ξεκίνησε ο άνθρωπος και πότε. Θα πούμε πώς έγινε αυτό. Και τέλος, έκλεψα λίγο και από την τεχνητή νοημοσύνη, το έχω τζάμπα το GPT στο κινητό μου, ότι δεν ξέρω, αντί να κάθομαι 10 ώρες να ψάχνω, τι γνώμη έχεις, πώς πρέπει να φάνε τα μυτοχόνδρια και τι, να ενδυναμωθούνε, χρακ, μια μισή σελίδα. Αγγλικούλια, μετάφραση, σας τα έφερα. Όχι, και έχω στο κινητό το ChatGPT που είναι μαθητής δημοτικού, γιατί είμαι τσιγκούνης. Δεν δίνω 20 ευρώ το μήνα να πάρω το ChatGPT που είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Δέσποινα, σε πληροφορώ, του έκανα στο μαθητή δημοτικού, το ChatGPT, το φίλο μου, τόσο ειδικές ερωτήσεις και απαντούσε σε όλα. Δεν χρειάστηκα να δώνω 20 ευρώ το μήνα για να νοικιάσω τον καθηγητή του. Σε όλα μου απάντησε. Τώρα που θα πέσουν 500 δις, νάτος. Αυτός το είπε. Η χρόνια, ακούστε κορώνα, η χρόνια νόσος είναι μια λάθος στο μυτοχόνδριο. Μυτοχονδριακή. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι, απολογούμε, είναι ο γκουρού μου, είναι ο άνθρωπος, είναι η κορυφή της πλανητικής υγείας. Και βέβαια ξέρει και πολύ καλή βιοχημία. Γιατί είναι ενδοκρινολόγος. Δεν μπορεί ένας ενδοκρινολόγος να μην ξέρει πώς μεταβολίζεται μια ορμόνη. Ξέρει όλες τις ορμόνες. Όλοι οι ενδοκρινολόγοι πρέπει να ξέρουν πολύ καλή βιοχημία. Και με τράβηξε εμένα με αυτή τη γνώση. Και επειδή έχει και μυαλό, πολύ καλό. Έχει πάρει και ένα μάστερ στα οικονομικά. Οπότε η σκέψη του είναι κοινωνικο-οικονομική. Ρόμπερτ Λούστινγκ, καθηγητής παιδιατρικής ενδοκρινολογίας. Σε ποιο? Στο μεγάλο Στάνφορντ. Σαν συμβίωση. Δέστε εδώ
Δαμασκός 1889 φωτογραφία. Ένας Μωαμεθανός τυφλός συμβιώνει με έναν ανάπηρο χριστιανό στην πλάτη του. Πεθάναν και οι δυο μαζί. Ο ένας βλέπει και ο άλλος περπατάει. Δεν υπάρχει πιο ωραίο παράδειγμα από τη συμβίωση. Περνάμε σιγά σιγά στο μυτοχόνδριο. Ο μεγάλος πατέρας της χημείας, ο Αντουάν Λαβουαζιέ, κύριε Δημήτρη Ασβεστά, που είσαι και καλός χημικός. Ο Λαβουαζιέ. Όλοι μαθαίνουν, όλοι ξέρουν για τον Λαβουαζιέ. Τον έφαγε η Γαλλική Επανάσταση. Του κόψαν το κεφάλι γιατί ήταν αριστοκράτης. Αλλά είπε πολλά ωραία πράγματα. Και όσον αφορά το μυτοχόνδριο, άρχισε να συνδέει τη ζωή με την αναπνοή. Το μυτοχόνδριο είναι αναπνοή. Και είπε αυτά που είπε, μπλα μπλα, εύκολα. Η ζωή, δέστε εδώ, είμαστε σήμερα εδώ και πάμε πίσω, 4 δισεκατομμύρια χρόνια. Μόνο πέτρες και πουθενά ζωή. Περνάνε τα εκατομμύρια, και αρχίζει να εμφανίζεται η ζωή. Πώς εμφανίστηκε η ζωή? Με μονοκύτταρους οργανισμούς, με βακτήρια. Πώς ζούσαν? Μα δεν είχε οξυγόνο. Τι τρώγανε? Ρουφούσανε διοξίδιο του άνθρακα και υδρογόνο. Τι εκπνέανε? Μεθάνιο. Άρα ήταν όλη η ατμόσφαιρα αναγωγική, πουθενά οξυγόνο. Μεθάνιο, υδρογόνα, διοξίδιο του άνθρακα. Μόνο. Τσάκα, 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 περνάνε σιγά σιγά, κυλάει το ρολόι, το γεωλογικό ρολόι και κάποια στιγμή, στα 3 δισεκατομμύρια μιλάω, εμφανίζονται στους ωκεανούς τα λεγόμενα κυανοφύκη δέσποινα που αρχίζουν και παράγουν οξυγόνο. Αρχίζει η ατμόσφαιρα σιγά σιγά να γεμίζει οξυγόνο και σκοτώνει 95% όλης της ζωής. Όλα τα βακτήρια, τα μονοκύτταρα, τα πέθανε. Δεν μπορούσαν να είναι οξυδοτική κατάσταση. Δεν έχουν μάθει. Άρα από εδώ και πέρα, εδώ λοιπόν, από εδώ και πέρα πρέπει να έχεις ένα τύπο μέσα σου που να μπορεί να δουλεύει με το οξυγόνο. Και αυτός ο τύπος ήταν ένα αλφα πρωτεοβακτήριο που σήμερα το έχουμε βαπτίσει μυτοχόνδριο. Και εθελοντικά ιδρυματοποιήθηκε. Δεν μπαίνει στη φύση ένα μικρόβιο μέσα σε ένα μεγάλο, όταν μπει το μεγάλο το ξεσκίζει. Το τρώει, χλακ, και μαχεί το κόβει. Εδώ μπήκε ο πιτσιρικάς μέσα και έμεινε το Γιατί ο πιτσιρικάς ήξερε να χρησιμοποιεί οξυγόνο. Και σου λέει το μεγάλο, λέει το μικρό, συμβίωση μυαλού. Κάτσε να πάω σε ένα μεγάλο να με προστατεύσει και να μου δίνει τροφή. Λέει το μεγάλο, ας πάρω τον πιτσιρικά να μπορώ να χρησιμοποιώ οξυγόνο. Είμαστε στα 2,5 δισεκατομμύρια χρόνια πριν και αυτό είναι ένα μεγάλο γεγονός της εξέλιξης. Από τη στιγμή που ο μεγάλος, ένα αρχαίο βακτήριο, ζουν ακόμα, ένα αρχαίο, βούτυξε μέσα του το μικρό μυτοχόνδριο, ο χρόνος 0 για πολυκυταρικότητα, για να φτιαχτεί ένας Σοφοκλής. Μετά από 2,5... τότε είναι ο χρόνος 0 που φτιάχνει αυτό το ωραίο το παλικάρι και ζει. Άρχισε η πολυκυταρικότητα. Με το μυτοχόνδριο. Τα άλλα είναι γνωστά. Εντάξει, ιστορία, βρέθηκαν κάποια... Εδώ θα βλέπετε... Κάποιοι το είπανε, δηλαδή εδώ δεν βλέπεις, ας πούμε, αυτός ο τύπος εδώ, αυτός ο Eugene Kennedy, προτάθηκε για Νόμπελ. Δεν το πήρε, αλλά για να σε προτείνουν για Νόμπελ πρέπει να έχεις κάνει, είναι πολλή δουλειά, πολύ αίμα. Ο άλλος, ο Λένιτζερ. Τι διαβάζαμε στο πανεπιστήμιο? Τη βιοχημία του Λένιτζερ. Αυτοί οι δυο τυπάδες έκαναν για πρώτη φορά, είπαν ότι τα αναπνευστικά ένζημα, η αναπνοή, γίνεται μέσα στο κύτταρο και μέσα στο μυτοχόνδριο. Και εδώ μια σεξιστική ιστορία. Ήρθε μια φοβερή τύψη επιστημόνισσα, η Λίν Μαργιούλης, και λέει, δέστε τώρα, και πολιτιστικό bullying, δέσποινα, και σεξιστικό. Και τους λέει, βρήκα στα εργαστήρια ότι αυτό που δίνει ζωή και αναπνέουμε έχει βακτηριακή προέλευση. Είναι
πρώην βακτήριο. Άντε ρε τώρα εμείς άνθρωποι τώρα με το βακτήριο. Δεν το δεχόντουσαν. Εμείς οι επικούριοι λέμε πρέπει να σπάσεις ορισμένες τσιμεντωμένες πεποιθήσεις. Επιστήμονες δεν θέλαν να το δεχτούν. Τι έκανε η φουκαριάρα? Πήγε και παντρεύτηκε το διάσημο Καρλ Σαγκάν. Και στέλνει την εργασία, όχι σαν Λιν Μαριούλη, το όνομά της, σαν Λιν Σαγκάν. Ο Καρλ Σαγκάν τότε ήταν μεγάλη μορφή και ένα περιοδικάκι, όχι ιδιαίτερα δυνατό, φόφι. Όπα, τι το δημοσίευσε? Journal of Theoretical Biology. Μικρό impact. Τι είπε αυτή? Το ζουμί. Είπε, προεχόμαστε, η κύρια λειτουργία μας, η αναπνοή μας γίνεται από ένα πρώην βακτήριο. Πάρτε το χαμπάρι. Και άμα είναι βακτήριο, έχει όλες τις ιδιότητες. Τα βακτήρια ανταλλάσσουν ζεύγη DNA μεταξύ τους. Μάλιστα μοιάζει το μυτοχόνδριο με ένα σημερινό βακτήριο, τη ρικέτσια. Το DNA του έχει κάποια ιδιομορφία, θα τη δούμε. Αυτή η ιστορία. Λοιπόν, αλλά ο τίτλος μου λέει, ένα πρωτεοβακτήριο που γιατί λες μας έκανε ανθρώπους? Γιατί όταν το μικρούλι μπήκε στο μεγάλο μέσα, γενναιόδωρα του έδωσε πάρα πολλά από τα γονίδια του. Ενώ είχε μονάχο του 4.000 γονίδια, δηλαδή με τα γονίδια του είχε το φουκαριάρικο τις εντολές να φτιάξει όλα του τα κομμάτια. Από τη στιγμή που μπήκε μέσα στο μεγάλο κύτταρο, τα έδωσε γιατί τα βακτήρια δίνουν, ανταλλάσσουν μεταξύ τους. Έδωσε πάρα πολλά και του μείνανε μόνο 12, δέστε από τα 4.000, μόνο του έχει μόνο 12 γονίδια και για να φτιαχτεί πρέπει να έρθει εντολή από το μεγάλο DNA για να φτιαχτεί. Δεν το πολύ καταλάβατε αυτό, Κυριάκο. Σας καταλαβαίνω. Έχω διδακτορικό στην ψυχολογία. Λοιπόν, zoom in σε εκείνο το μικρούλι, το μυτοχόνδριο που είδατε στην αρχή. Και φτάνει εδώ. Εδώ πρέπει να το περιγράψουμε. Εδώ είναι όλη η βιοχημία. Καταρχάς, κάνει μπαμ ότι είναι βακτήριο, γιατί έχει δύο μεμβράνες. Όλα τα βακτήρια έχουν μια εξωτερική μεμβράνη και μια εσωτερική. Okay? Κάνει μπαμ ότι είναι βακτήριο, γιατί έχει, δέστε, φόφιδες, πλασμίδια. Πολλά μικρά κυκλικά DNA. Τα βακτήρια έχουν και χρωμοσωμικό μεγάλο, αλλά έχουν πολλά τέτοια. Αυτό δεν έχει μεγάλο. Έχει μόνο μικρούλια DNA. Δέστε τα. Προσέξτε. Το ένα μυτοχόνδριο. Φύγαμε από το κύτταρο το μεγάλο. Είμαστε στο μυτοχόνδριο. Το ένα μυτοχόνδριο μπορεί να έχει μέχρι και 12 DNA μέσα του. Βλέπετε, τα έχει στο εσωτερικό. Εδώ αυτή είναι η έξω μεμβράνη, εδώ είναι η εσωτερική μεμβράνη, εδώ είναι common sense, εδώ είναι ο διαμεμβρανικός χώρος και εδώ είναι η μήτρα του μυτοχονδρίου, το εσωτερικό. Όλα γίνονται μέσα εκεί. Κοιτάξτε, εδώ έχει μια σειρά, θα την κάνω και αυτήν τη σειρά. Φτάσαμε τώρα στο νανόμετρο. Θα την κάνω και αυτήν zoom in. Αλλά από τώρα πρέπει να σας πω ότι όλη η αναπνοή του οξυγόνο γίνεται εδώ. Κάποιες βιοχημικές αντιδράσεις με το οξυγόνο. Καλύτερα να σας το πω όμως στη μεγαλύτερη διάρκεια. Και επίσης κάνει μπαμ ότι είναι βακτήριο, διότι έχει και τα δικά του ριβοσώματα. Δέστε, τι είναι αυτά τα μαύρα? Είναι μηχανές. Δεν μπορείς να έχεις μόνο το DNA πώς θα φτιάξεις κάτι, πρέπει να έχεις και τη μηχανή να το φτιάξεις. Έχει μικρούλια ριβοσώματα. Τι είναι τα ριβοσώματα? Οι μηχανές παραγωγής πρωτεϊνών. Έχει δικά του, γιατί κάπου ήταν ανεξάρτητο. Αλλά όλο το ζουμί είναι σε αυτά τα κιτρινάκια, τα οποία όμως θέλω να τα πω μετά στο μεγαλύτερο ζουμίν. Να η δομή. Άρα λοιπόν την είπαμε τη δομή του. Ωραία, πάμε παρακάτω. Της μάνας μου το Άριο, έτσι αυτός ο ωραίος τύπος έτσι έγινε. Της μανούλας μου το τεράστιο Άριο και ο μπαγλαμάς του μπαμπά μου.
Δέστε τώρα τα θηλυκά, η αυτάρκεια των θηλυκών. Θα σας πω μια ιστορία τώρα, εδώ πάνω. Πόσο δε την κάνουν τη δουλειά μόνος μου, σήκω φύγε. Αλλά σε θέλω και λίγο. Δέστε. Καταρχάς είναι 10.000 πιο φορές, ο γίγαντας 10.000 φορές πιο μεγάλο από το άλλο. Και πάμε στη στιγμή της αγάπης. Εδώ. Δέστε τον αυτόν, για πάμε σε αυτόν. Νάτος, το σπερματοζωάριο είναι αυτό. Κοιτάξτε, το σπερματοζωάριο έχει μια πρωτεΐνη η οποία γυρίζει για να πηγαίνει ο μάγκας, ξέρετε προς τα πού, προς τα πάνω, και έχει τις μπαταρίες εδώ. Αυτό είναι ένα κύτταρο, ολόκληρο ένα κύτταρο. Τα μυτοχόνδρια μέσα στο κύτταρο είναι όλα μαζεμένα εδώ, να τα. Zoom είναι εδώ, πήρα ένα από τα πόσα είναι εδώ, 75 μπαταρίες, 75 μυτοχόνδρια και είναι έτσι. 75 τέτοια. Και έρχεται η στιγμή να συναντήσει το Άρη της μαμάς μου. Το συναντάει, μπαίνει μέσα και μόλις μπαίνει μέσα του λέει «Μάγκα, τώρα θα σε σκοτώσω». Του αφήνει μόνο το DNA, γιατί έχει DNA ο μάγκας εδώ. Και του καθαρίζει όλα αυτά, του τα σκοτώνει. Με έναν τρόπο δολοφονικό. Program cell death, απόπτωση. Του τα σκοτώνει όλα τα μυτοχόνδρια. Και μένει ένα πλέον γονιμοποιημένο οάριο που θα γίνει Αντωνάκης μετά από 9 μήνες, αλλά όταν διαιρείται ξανά και ξανά, μόνο της μανούλας τα μυτοχόνδρια. Τέρμα. Γιατί το κάνει αυτό, γιατί αυτή η αυτάρκεια του θηλυκού κυτάρου, γιατί είναι φοβερό στο μυαλό του. Γιατί λέει, σε βάλω εγώ μέσα, θα σε βάλω μέσα εσένα μυτοχόνδριο που έχει τα μικρά κυκλάκια, το DNA. Παθαίνουν πολλές μεταλλάξεις εκείνα τα DNA τα μικρά. Δεν ρισκάρω εγώ μια ζωή με μεταλλαγμένο γενετικό υλικό. Αφού πόσα έχω, 100.000 τέτοια. Έχω 100.000 μυτοχόνδρια μέσα μου. Τι θα τα κάνω εγώ τα αρσενικά μυτοχόνδρια. Αντίο. Και συνεχίζει, όλοι γινόμαστε, πάμε πιο κάτω με τις μηχανές της ενέργειας, τα μυτοχόνδρια, μόνο της μανούλας μας. Είπα ότι είμαι ένας άνθρωπος με 200 γειτονιές διαφορετικών κυτάρων. Το κεφάλι μου άλλο κύτταρο σχήμα, το σηκώτη μου άλλο, το νεφρό μου άλλο, ο μυς μου άλλο, το αίμα μου άλλα κύτταρα. Έχουν όλα τις ίδιες μπαταρίες μέσα σε αριθμό. Γιατί να έχουν, αφού δεν έχουν όλα την ίδια ενέργεια. Ο ποπός μου δεν πολύ δουλεύει, κάθεται εκεί πέρα. Το κεφάλι μου όμως δεν σταματάει ποτέ. Η καρδούλα μου δεν σταματάει ποτέ. Άρα θέλει μπαταρίες συνεχώς, πολλά μυτοχόνδρια. Η καρδούλα μου, το κύτταρο της καρδούλας μου, μιλάμε τώρα ανά ένα. Εδώ είναι λίγα, ο GPT μου έδωσε μεγαλύτερα νούμερα. Της καρδιάς τα μυτοχόνδρια, δηλαδή σπυράκο της καρδιάς, οι μπαταρίες μέσα στο κύτταρο είναι ανά ένα κύτταρο 6.000. 6.000 σταθμοί της ΔΕΗ σε ένα κύτταρο. Στο κεφάλι 100.000 μυτοχόνδρια. 100.000 σε ένα νευρώνα, σε ένα κύτταρο. Μη γελάς, Ράνια, είναι μέσα σου. Εγώ κάνω ιστορίες γνώθης αυτών. Αυτή τη στιγμή που τα λέω είναι μέσα σας. Κάνω φιλοσοφία τώρα, δεν κάνουμε βιοχημία. Δέστε πόσο ωραίοι και τέλειοι είστε. Τι φοβερή ορμονική ορχήστρα είναι αυτή και πώς δουλεύει. Και βέβαια, ποιο δεν έχει, 0. Το χαζό, το κόκκινο κύτταρο του το ερυθρό. Πάλι μυαλό, σου λέει καλά. Τι κάνει το ερυθρό? Το ερυθρό είναι ένα φορτηγό οξυγόνου. Το παίρνει το οξυγόνο από το πνευμόνι μου και το πάει στο πόδι μου. Άμα εγώ σε αυτό το κύτταρο που κουβαλάει οξυγόνο, στο κυταράκι του βάλω μυτοχόνδριο, το βλαμμένο το μυτοχόνδριο αρχίζει να τρώει το οξυγόνο. Εγώ δεν θα μου το φάει, γι' αυτό και μόνο το ερυθρό δεν έχει μυτοχόνδρια. Καλό, τι μυαλό, όλα είναι... Πάλι, εντάξει, τι να πούμε, τα είπαμε. Εδώ δεν λέει τίποτα αυτή η διαφάνεια, λέει ότι αυτό είναι ένα γενικό ανθρώπινο κύτταρο, έχει DNA το δικό του μυτοχόνδριο και έχει το DNA το γίγαντα. Ας δώσουμε μια τάξη μεγέθους.
Εδώ το βλέπετε, αυτό, να το DNA του μυτοχονδρίου. Έχουμε λοιπόν μέσα μας, να το μυτοχόνδριο, έχουμε μυτοχονδριακό DNA, ξανά zoom in που είναι αυτό, και αυτό έχει 16.500 σκαλοπάτια. 16.500 βάσεις DNA. Ενώ το θηρίο έχει 2,5 δισεκατομμύρια σκαλοπάτια. Τι είναι το DNA? Μια στριφογυριστή σκάλα, η οποία έχει σκαλοπάτια. Αυτό το DNA έχει 2,5 δισεκατομμύρια σκαλοπάτια, ενώ το μυτοχονδριακό έχει λιγότερα. Διάβασα πριν το Scientific American την περασμένη εβδομάδα και έλεγε, επειδή αυτό το μυτοχόνδριο έχει βακτηριακή, θυμάται έχει μια δολοφονικότητα. Τα μικρόβια σκοτώνονται, εκτός του ότι δίνουν το ένα στο άλλον, έχουν μέσα τους κάτι δολοφονικό. Και επειδή μπαίνει το μυτοχονδριακό DNA, κολλάει στο χρωμοσωμικό DNA το μεγάλο, έχουν κάνει μελέτες και είδανε άνθρωποι οι οποίοι πήραν πολλά κομμάτια του μυτοχονδριακού DNA, πολλά κομμάτια του μυτοχονδριακού DNA και κολλήθηκαν στο μεγάλο DNA, NUMTS λέγονται αυτά, δεν πήγαν καλά στη ζωή τους, και θέμα γύρανσης και θέμα αρρώστιας. Δέστε τώρα πόσο ακούει το περιβάλλον. Δεν είναι μια σταθερή, είπα για αριθμούς, δεν είναι σταθεροί, παίζουν, αλλάζουν. Μπορεί, γι' αυτό Δέσποινα περπατάω κάθε μέρα. Αν κάθομαι και αν ξαφνικά σηκωθώ το πρωί και αρχίσω μαραθώνιο, τα μυτοχόνδρια του μη μου διπλασιάζονται. Πώς καταλαβαίνει τι κάνω και βιογεννάει καινούρια μυτοχόνδρια. Με την άσκηση, με το περπάτημα. Γιατί έχει αυτιά και ακούει ότι υπάρχει ανάγκη να φτιάξω περισσότερα για να κάνω περισσότερη ενέργεια. Μην πεθάνεις, μην μείνεις από ενέργεια. Σωστό. Σωστό. Άρα με το περπάτημα, μία τεχνική, εκτός από το fasting, νηστεία, όχι τη χριστιανική νηστεία με 500 κιλά χαλβά, επιστημονικό fasting. Και το fasting αναγεννάει τα μυτοχόνδρια. Η άσκηση αναγεννάει τα μυτοχόνδρια. Όταν δω μια ωραία κοπέλα και με αγαπήσει και είμαι ωραίος χωρίς στρες, αναγέννηση μυτοχονδρίων. Γιαννάκη, για σένα αυτό. Ξέρεις εσύ. Λοιπόν, δέστε τώρα καταστάσεις. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έχει κάνει διαρκώς το καταλαβαίνει τι γίνεται απ' έξω και συνεχώς σπάει στα δύο. Όταν θέλει πολλή ενέργεια, σπάει στα δύο. Περισσότερα μυτοχόνδρια, περισσότερη ενέργεια. Μετά ενώνονται. Και υπάρχει και ένα άλλο τρίτο. Άρα σχάση, σύνδεξη και αυτοφαγία. Τι είναι η αυτοφαγία? Είναι ένας εγγενής μηχανισμός μέσα μου ανακύκλωσης. Δεν τρώω απ' έξω, γιατί μην βλέπετε τώρα που έχουμε επάρκεια μεγάλη και αυθονία. Το άνθρωπος και το DNA του έχει περάσει από πολλά που δεν έβρισκε να φάει. Πέθαιναν, δεν πέθαιναν. Γιατί? Γιατί ενώ δεν έβαζε φαγητό από εδώ, ξαφνικά το αίμα λέει, καλά, πού βρέθηκαν πρωτεΐνες, πού βρέθηκαν λίπη? Βρέθηκαν γιατί ήρθαν από τη μέσα μεριά. Τι τα θέλω εγώ ένα κάρο μυτοχόνδρια όταν δεν έχω να φάω? Τα παίρνω, τα βάζω στο διαλυτήριο του κυτάρου, τα ψαλιδίζουν τα ένζημα και τα βγάζω στο αίμα σαν θρεπτικά υλικά. Αυτοφαγία. Όταν πρόκειται για μυτοχόνδριο, μυτοφαγία. Ωραία? Πολύ σωστά. Λέγαμε φόφοι, τα λέγαμε για μπαταρίες των κυτάρων. Δες πόσες άλλες δουλειές κάνουνε, τις οποίες πρέπει σύντομα να πω, γιατί έχω και για το κάθε ένα. Δες, καταρχάς, ο κύκλος, τι είναι εδώ, μια γρήγορη βιοχημία, πολύ γρήγορη. Και μάλιστα την κάνω εδώ μέσα. Όλα τα κύτταρα έχουν κυκλικές, καμιά δε 12, πόσες είναι, 12, αντιδράσεις μέσα στον κύκλο του Κρέψ, γυρνάει. Πώς τρέφεται, έρχεται η τροφή απ' έξω και τη γυρίζει ο κύκλος. Ο κύκλος
έρχεται η ζάχαρη ή τα λιπαρά και τροφοδοτούν αυτό το κύκλο που γυρνάει. Και αυτός ο κύκλος βγάζει ένα προϊόν που έρχεται στη μύτη μου και είναι το διοξίδιο του άνθρακα. Αλλά παράγει και κάτι άλλο. Παράγει υδρογόνο, το οποίο φορτώνεται σε φορτηγά. Και αυτά τα φορτηγά, δεν τέλειωσε ακόμα, δεν ήρθε ακόμα η ιστορία της ενέργειας, τα φορτηγά φορτώνονται το υδρογόνο, πάνε στην εσωτερική μεμβράνη του μυτοχονδρίου, τσουκου. Και στο τέλος παίρνεις ενεργειακό νόμισμα, ATP. Θα σας το δείξω όμως. Τα λέω τόσο ωραία. Μα 60 χρόνια είναι η πιο μεγάλη μαγεία στην ιστορία της βιοχημίας. Πέσαν 5 Νόμπελ. Περάσανε 70 χρόνια για να τα λέω τόσα ωραία εγώ. Δεν είναι απλά. Η ουρία. Παράγεται ένα κομμάτι της ουρίας εδώ μέσα. Τι είναι η ουρία, θα τη δείτε. Όταν τρως μπριζόλα και τρως πολύ, στο τέλος μένει λίγη αμμονία. Η αμμονία είναι τοξική για την κεφάλα τουλάχιστον και για άλλα. Έχει έναν τρόπο ο οργανισμός την τοξική αμμονία την κάνει ουδέτερη, ακίνδυνη ουρία. Και τη βγάζει με τα τσίσα. Μεγαλείο. Άλλο. Η έμι. Τι είναι η έμι? Η έμι είναι ένα φορτηγό που κουβαλάει οξυγόνο. Ναι, αλλά αυτό κάνει εκείνο, αυτό κάνει εκείνο, αυτό κάνει εκείνο. Στο τέλος βγαίνει η έμι. 10-17 αντιδράσεις. Ναι, αλλά οι πρώτες αντιδράσεις ξεκινάνε πάλι στο μυτοχόνδριο. Να μην το πω το ρόλο. Καρδιολιπίνη, θα τα πούμε. Έγινα άντρας, γιατί έχω πολλές τεστοστερόνη. Γίνατε γυναίκες, γιατί έχετε ιστρογόνα. Ναι, αλλά τι σημαίνει γίνατε? Και είναι βιοχημικές αντιδράσεις. Αυτό κάνει εκείνο, αυτό κάνει εκείνο και μετά κάνει τεστοστερόνη. Ναι, αλλά από πού ξεκινάνε? Αυτό που όλοι σας έχουν δαιμονοποιήσει, τη χολυστερίνη. Όλα ξεκινάνε από τη χολυστερίνη. Εγώ θα με πάρουν στα δικαστήρια οι γιατροί, γιατί λέω δεν με ενδιαφέρει μέχρι 285 να έχεις χολυστερίνη, είσαι ωραίος. Μην πας, διάβασε λίγο. Τι προσέχουμε? Ένα πράγμα προσέχουμε. Να μην ανέβουν τα τριγλικερίδια. Ποιος είναι ο καλύτερος αθληματικός δείχτης? Βάζω, μπράβο Σπεσπινούλα μου, βάζω στον αριθμητή τα τριγλικερίδια και στον παρονομαστή του κλάσματος την HDL. Και το αποτέλεσμα να είναι μικρότερο του 2,5. Θα μας θάψετε όλους. Πετάτε, ούτε την LDL. Τι φοβάστε την LDL? Τη λένε και κακή χολυστερίνη. Τέλος πάντων, σε άλλη ομιλία αυτά. Εδώ, το μυτοχόνδριο ρυθμίζει το ασβέστιο. Θυμάσαι, Φόφη, τι βάζαμε στη μυοσύνη για να δουλέψουν τα πειράματα? Ασβέστιο, χλωριούχο ασβέστιο. Με τσιμπάει μέλισσα, Φάνη. Δεν είναι απλό να καταλάβω. Αντωνάκη, σε τσίμπησε η μέλισσα, τράβατο. Έχει μια σωρία ηλεκτρικό ρεύμα. Για να γίνει ηλεκτρικό ρεύμα και να έρθει και μετά να ξαναγυρίσει για να τραβήξω, ιστορίες και ασβεστίου. Λοιπόν, το μυτοχόνδριο είναι μια ρουφίχτρα, κρατάει, είναι μια τράπεζα ασβεστίου. Θα σας δείξω δύο λόγια. Και κάνουν και σινιάλα, μιλάνε μεταξύ τους. Δεν χρειάζεται. Πώς μιλάνε, χημική κουβεντούλα, το ένα μυτοχόνδριο μετά. Πώς μιλάει το κύτταρο με το άλλο κύτταρο, Σπύρο? Δεν προσέχεις, χαζεύεις λίγο. Σπύρο, μιλάνε με μόρια. Μιλάνε με μόρια. Ναι, αλλά για να βγάλει το ένα μόριο, το άλλο πρέπει να έχει αυτή για να το ακούει. Ποια είναι τα αυτιά? Είναι υποδοχής. Είναι οι κλειδαριές. Το ένα μυτοχόνδριο. Έχει τις κλειδαριές του. Όπου πάνε τα μόρια σινιάλα. Και ακουμπάνε πάνω. Και έτσι μιλάνε. Του λέει, πρόσεξε, στρες. Πρόσεξε κεφάλι. Έρχεται στρες από γλυκόζη. Έρχεται η περιόδης ακτινοβολία. Πρόσεχε. Μιλάνε μεταξύ τους. Και εμείς πίνουμε την μπύρα, τα ανάμε του τσιγαρά. Άλλος κόσμος. Είμαστε αλλού για αλλού. Άλλος κόσμος μέσα μας.
Γι' αυτό είπα, γνώθης αυτόν. Φιλοσοφία κάνουμε. Να, αυτοί είναι διάφοροι μηχανισμοί των σινιάλων. Δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα. Πολύ γρήγορα. Νάτος ο μάγκας ο Κρέμπς. Από το 1900 μέχρι το 1980 χρόνια ζήσε. Αυτός. Γερμαναράς δεν ήταν Φόφιο Κρέμπς. Ο Γερμαναράς αυτός. Σύμπησε Νόμπελ, βέβαια. Βρήκε ότι έρχεται από πάνω η τροφή, ο Χάντς. Έρχεται από πάνω η τροφή, νάτος ο κύκλος. Και παράγει. Το καθαρό του αποτέλεσμα είναι διοξείδιο του άνθρακα. Βγαίνει στην εκπνοή μου και παράγει υδρογόνο, το οποίο πάει πάνω στο μυτοχόνδριο. Να το υδρογονάκι. Το κουβαλάνε δύο φορτηγά. Ένα λέγεται νάντι και άλλο λέγεται φάντι 2. Αυτά τα δύο φορτηγά. Τι είναι εδώ? Απλά πράγματα. Είναι φοβερό zoom in στο μυτοχόνδριο. Να η εξωτερική του μεμβράνη, είναι λίγο χαζούλα, δεν πειράζει, καλό κορίτσι. Να η εσωτερική του μεμβράνη, μέσα. Είναι τοποθετημένες έτσι οι πρωτεϊνούλες στη σειρά, οι οποίες έχουν διαφορετικότητα στη λαιμαργία να ρουφήξουν ηλεκτρόνιο. Μόλις έρχεται αυτό εδώ, το υδρογόνο, διασπάται. Τι είναι το υδρογόνο? Είναι ένας πυρήνας πρωτόνιο και ένα ηλεκτρόνιο. Σπάνε. Και τα μεν θετικά πρωτόνια πάνε από πάνω. Να τα, την μια μεριά. Πολλές θετικός ηλεκτρισμός από πάνω. Και το ηλεκτρόνιο κάθεται εδώ. Όχι, του λέει εδώ, εγώ έχω πιο μεγάλη όρεξη για ηλεκτρόνιο. Του βουτάει το επόμενο. Όχι εδώ. Εδώ στο τελευταίο φτάνει. Άρα εδώ τρέχει ηλεκτρόνιο. Προς τα πάνω πάνε τα θετικά. Μέχρι να φτάσει εδώ στο τέλος. Σε αυτό το γίγαντα, είναι ένας γίγαντας, μια πρωτεΐνη που φτιάχνει, να το ενεργειακό νόμισμα. Αυτό είναι το ενεργειακό, το ATP. Το νομισματοκοπείο, μπράβο. Τα είπα, αυτό είναι, ξανά πολύ απλά. Έτσι γίνονται μέσα μου το Harburger ενέργεια. Με όλο αυτόν τον τρόπο. Δέστε τι μαγιά έκανε. Πηγαίνοντας προς τα εκεί, έφτιαξε μια μπαταρία. Γιατί όταν σε μια μεμβράνη έχεις περισσότερο θετικό ηλεκτρισμό από εδώ, λιγότερο από κάτω, έχεις διαφορά δυναμικού. Έκανες μπαταρία. Και η μπαταρία αυτή φτιάνει να δουλεύει το νομισματοκοπείο για να κόψει ενεργειακά φράγκα. Ωραία. Απλά. Αυτό ήτανε. Να το ενεργειακό. Να το ATP. Αυτά είναι τα φράγκο μας. Αυτό είναι λέγεται ATP. Αδενόσινο τριφωσφορικό. ATP. Έχει βάλει την ενέργεια το Harburger του μακαρονιού και του ρυζιού, την έχει εδώ σε αυτούς τους δεθμούς. Θέλει ο Αντωνάκης να τρέξει. Τσακ! Κόβεται αυτό, βγαίνει ενέργεια, περπατάει ο Αντώνης. Εδώ είναι. Αυτό είναι το νόμισμα του κορμιού μας. Το ATP. Να τη ουρία. Αμινομάδα. Αμμονία. Με τα δυο της χεράκια κρατάει τις αμινομάδες. Κρατάει τις αμινομάδες και βγαίνει στα τσίσα. Για να φτιαχτεί αυτό, το προϊόν που μετατρέπει την τοξική αμμονία σε ουρία είναι μερικές αντιδράσεις. Οι 3 αντιδράσεις γίνονται μέσα στο μυτοχόνδριο. Αυτό είναι. Να μην το πω. Ορίστε. Το φορτηγό με το οξυγόνο. Νάτι. Δες την Έμι. Εύκολα φτιάχνεται αυτό από μικρά μόρια. Αυτό θέλει μπακα. 10. Η πρώτη αντίδραση για να φτιάξει το φορτηγό του οξυγόνου γίνεται μέσα στο μυτοχόνδριο. Να, αυτή η αντίδραση τι σημαίνει γίνεται? Όταν λες γίνεται μια αντίδραση, λες ότι στο κορμί μας το 99,9 των αντιδράσεων θέλει ένζυμο. Μόνο το ένζυμο που υπάρχει εδώ για να φτιάξει αυτή την αντίδραση υπάρχει μόνο στο μυτοχόνδριο. Φτιάχνει αυτό σαν πρώτη ύλη που δεν αναγνωρίζεται εκεί και μετά αρχίζουν τα περίεργα. Με τελικό προϊόν, εδώ κολλάει το οξυγόνο και πάει από τα πνευμονάκια μου στο πόδι, εκεί ξεκολλάει, φεύγει και κολλάει το διοξίδιο και βγαίνει έξω με την εκπνοή μου και εκεί. Αυτό είναι
Σίδηρος είναι, ναι. Μέσα η έμι, γι' αυτό το αίμα σου είναι κόκκινο, επειδή έχει σίδηρο. Το είναι σίδηρος. Εδώ κολλάει το οξυγόνο. Το ασβέστιο. Για να κάνω αυτή, κοιτάξτε την κίνηση. Δες την κίνηση, τάκ. Σας φαίνεται απλό. Εδώ έχει 5-6 πρωτεΐνες και ασβέστιο. Χωρίς ασβέστιο δεν γίνεται τίποτα. Και τι κάνει, δέστε εδώ μια ρουφίχτα. Εδώ είναι πάλι ένα μυτοχόνδριο, η εξωτερική του μεμβράνη. Η εσωτερική του μεμβράνη ρουφάει, χσακ. Γιατί ρουφάει, ρουφάει συνεχώς ασβέστιο. Γιατί στο κύτταρο έξω πρέπει να πούμε, για να δουλεύω θέλω μια συγκεκριμένη συγκέντρωση. 0,01 μιλιμή, 100 νανομόλαρς είναι η κανονική συγκέντρωση του ασβεστίου. Άρα λοιπόν χρειάζεσαι μια ρουφίχτρα για να σου δημιουργεί την ομοιόσταση του ασβεστίου. Πώς τη βγάζει, έχει άλλες πόμπες προς τα έξω. Όταν παίρνει μηνύματα θέλω ασβέστιο, αλλά είναι επικίνδυνο και έχει μια καλή ρουφίχτρα και τα βάζει μέσα. Πιο απλά δεν μπορώ να τα πω. Μια γειτονιά κυτάρων, Αφροδίτη. Ένα το χτύπησε ιός. Του λένε τα διπλανά, φίλε, θα πεθάνεις. Δυστυχώς θα πεθάνεις. Δεν θα σε αφήσω να πεθάνεις σιγά σιγά. Καλώς το Δημητράκη. Νωρίς. Ευχαριστώ. Του λένε τα διπλανά. Δεν θα, φίλε, πρέπει να πεθάνεις. Διότι αν δεν πεθάνεις εσύ που είσαι φθαρμένος, θα έρθουν και άλλοι ιοί και οι ιοί θα χτυπήσουν και εμάς τα διπλανά. Και ξεκινάει μια ιστορία που έχει πολύ καλά μελετηθεί, programmed cell death, προγραμματισμένος κυταρικός θάνατος ή απόπτωση. Λέγεται και απόπτωση. Είναι αναγκαστική δολοφονία. Να τελειώνουμε γρήγορα με σένα. Δύο τρόπους ξεκινάει ο μηχανισμός της απόπτωσης. Ή να σου έρθει απ' έξω ένα εξωτερικό μήνυμα το οποίο καταλήγει να ενεργοποιήσει, όπως και αυτό το εσωτερικό από το μυτοχόνδριο, ένα αιμοβόρο ένζυμο που λέγεται κασπάση, οι οποίες μόλις πάρουν εντολή οι κασπάσες, τι σημαίνει παίρνω εντολή, είναι σκυλιά που κάθονται στη γωνία. Μόλις πάει κάποιο χημικό και τους κάτσει στο αυτί, τρελαίνεται το σκυλί. Ρίξ' το. Μισό λεπτό να πω τι ξέρω και θα απαντήσω. Να τελειώσω το ποίημά μου. Λέω λοιπόν την ιστορία ενεργοποίησης, γιατί δεν μπορεί η κασπάση όλο να αναγώνει, κάποια στιγμή είναι απενεργοποιημένη. Είναι ένα ένζυμο που κάθεται. Η ιστορία ενεργοποίησης των ενζύμων να αρχίσουν να δουλεύουν είναι καθώς κάθεται να πάει ένα χημικό και να κολλήσει κάπου. Μόλις κολλάει πάνω, τρελαίνεται. Ιδιαίτερα οι κασπάσες δεν καταλαβαίνουν τι θα βρουν μπροστά τους. Ξεσκίζουν πρωτεΐνες, ξεσκίζουν λίπη, τρώνε τα πάντα, μεμβράνες και σε λίγο το έχουν καθαρίσει το κύτταρο. Είναι το φιλί του θανάτου. Όχι το φιλί, είναι το σκυλί του θανάτου. Γιατί το φιλί, για να ξυπνήσει το σκυλί, έρχεται, δέστε το, έρχεται στην αρχή από το μυτοχόνδριο. Πώς κατάλαβε το μυτοχόνδριο ότι πεθαίνει και δημιουργεί τις καταστάσεις για να ξυπνήσει τα ένζημα ψαλίδια, τα ένζημα σκυλιά που λέγονται κασπάσες. Καταστρέφει και το μυτοχόνδριο. Ναι, πρώτα καταστρέφει το μυτοχόνδριο. Γιατί όταν είναι βασικό, αυτό πρέπει να πάω πίσω να σας δείξω στη σειρά. Ήταν βασική πρωτεΐνη, ήταν μια πρωτεΐνη που ρούφαγε ηλεκτρόνιο. Είναι βασικό. Και ξαφνικά, από τη δουλειά του αυτή, γίνεται φιλί θανάτου. Διαλύεται, χάνεται, βγαίνει έξω, πάει στις κασπάσες και τρελαίνονται. Δεν ξέρω αν απάντησα, να τα πούμε στις ερωτήσεις. Πολλά συνέδρια γίνονται για ελεύθερες ρίζες. Τι είναι οι ελεύθερες ρίζες? Νάτες. Το οξυγόνο, το υπεροξίδιο, το οξυζενέ που βάζετε στις πληγές. Αυτή η ρίζα
του υδροξυλίου, είναι τρελαμένες σφαίρες. Έχουν φοβερή όρεξη να κολλήσουν χημικά και μη αντιστρεπτά και να καταστρέψουν και αυτά μεμβράνες και 1000 άλλα. Πιο απλά. Τι είπα ότι είναι το μυτοχόνδριο? Είπα μια μπαταρία. Είπα ότι είναι και τζάκι όμως, Κυριάκο. Το τζάκι τι σου κάνει, Κυριάκο? Σε ζεσταίνει, σου δίνει ενέργεια. Ναι, αλλά το τζάκι πετάει και σπίθες και μπορεί να σου κάψει το σπίτι. Οι ελεύθερες ρίζες είναι οι σπίθες του μυτοχονδρίου. Και κάτι που δεν ήξερα μέχρι πρόσφατα, σου καίνε το σπίτι οι πολλές ελεύθερες ρίζες, Δέσποινα. Οι λίγες είναι σινιάλα. Σινιάλα που μιλάνε μεταξύ τους. Δεν είναι κακές. Τι είπε ο Παράκελσος? The dose makes the poison. Η δόση κάνει το δηλητήριο. Το πολύ είναι κακό. Το λίγο δεν είναι. Είναι καλό. Έτσι, μπράβο. Τα είπαμε. Αφού είναι μικρόβιο, το χτυπάνε. Κάποια αντιβιωτικά το χτυπάνε. Που τα αντιβιωτικά τι χτυπάνε? Χτυπάνε μέσα στο κύτταρο και μυτοχόνδρια, χτυπάνε και ριβοσωμάτια, αλλά υπάρχουν κάποια μέχρι παίρνεις κάποια αντιβιωτικά τα οποία διαλύουν το μικροθόνιο και πεθαίνει το μικρόβιο. Διαλύουν το μυτοχόνδριο, άρα διαλύουν το κύτταρο. Όχι όλα. Δέστε, τώρα εδώ είναι βαθιά επιστήμη. Είναι της τελευταίας πενταετίας, μιλάει για διατροφικούς ιχνηλάτες. Είναι κάτι φοβερά ένζημα μέσα που καταλαβαίνουν ότι έξω γίνεται χαμός και μιλάνε, δίνουν εντολές στο DNA τι να φτιάξει και τι να μην φτιάξει. Μην ζαλίζεστε για αυτά. Μόνο προσέξτε. Κοιτάξτε, εδώ είναι πολλή ποσότητα τροφής, λίγο νηστεία. Εδώ κατεβαίνει η πολλή ποσότητα ζωής, επιταχύνει τα γυρατιά, η λίγη ποσότητα τροφής μέσω των διατροφικών ιχνηλατών που μιλάνε με το μυτοχόνδριο. Τροφή σημαίνει να την κάνει ενέργεια. Εδώ μπαίνει το μυτοχόνδριο. Μιλάει με αυτούς εδώ τους διατροφικούς ιχνηλάτες. Άμα διαβάσετε επιστήμη, θα δείτε η mTOR είναι ένας φοβερός διατροφικός ιχνηλάτης. Και πάλι μέσω των μυτοχονδρίων νιάτα ή γυρατιά. Λίγο φαγητό. Το ξέρετε το πείραμα, Το ποντικάκι πόσο καιρό ζει. Να σηκωθεί ο Φάνης. Πόσο καιρό ζει το πειραματόζωο ποντίκι στα εργαστήρια? Ποιο είναι το maximum ζωή, το lifespan, η ζωή του? 2 χρόνια. Του κόβουν 30% το καθημερινό σιτηρέσιο. Πόσο ζει το ποντίκι? 4. Εγώ που θα φτάσω τα 97, να μου κόψεις τις δαμπονοτυρόπιτες κατά 30% να πάω 180. Σταμάτα, μην τα... Άλλο τι λέμε και άλλο τι κάνουμε. Μήπως είναι και σημαντικό η πείνα σε κάνει να νιώθεις ότι δεν περνάει ο χρόνος? Δεν ξέρω, δεν τα ξέρω αυτά. Λοιπόν, αυτό θα κρατήσετε από τη διαφάνεια. Ότι είναι η τελευταία λέξη της επιστήμης, οι διατροφικοί ιχνηλάτες. Θέλω να δείτε ότι δουλεύουν μέσω της φυσιολογίας του μυτοχονδρίου. Να το. Είναι ίδια ηλικία. Πήραξαν τα μυτοχόνδρια σε αυτό και γέρασε. Επιγενετικά. Και αυτός ίδια ηλικία. Το ποντίκι, έκανα προχθές μια ομιλία στην Καλαμάτα για τα υπέρεπεξεργασμένα και την υγεία. Οι εταιρείες που διακινούν τα υπέρεπεξεργασμένα παίρνουν στα εργαστήριά τους τους πιο φοβερούς νευροεπιστήμονες, τους καλύτερους βιοχημικούς. Και αυτοί παίζουν. Με τι παίζουν? Παίζουν με την βιοχημία των ποντικιών. Το ποντίκι έχει ίδιο εθισμό. Του δίνει στο ποντίκι σοκολάτα, τρελαίνεται. Του δίνει σεξ, τρελαίνεται. Με την ντοπαμίνη. Και αυτοί οι νευροεπιστήμονες και οι βιοχημικοί παίζουν με τις αναλογίες ζάχαρη, αλάτι, λίπος και κάνουν ένα προϊόν φοβερά εθιστικό. Το τρως μια φορά και θες ξανά και ξανά. Ναι, αλλά ξανά και ξανά κονομάει ο τροφοβιομήχανος. Και εσύ ξανά και ξανά πεθαίνεις με τα υπέρεπεξεργασμένα. Γιατί σας το είπα αυτό? Ότι ξέρουν τους μηχανισμούς. Ιδιαίτερα τη γύρανση την έχουν και με τις σιρτουίνες και την έχουν μελετήσει. Είναι πολύ της μόδας η αντιγύρανση. Τελειώνω. Άλλες 2 διαφάνειες, τελειώνω.
έχει γίνει χωροχρονικός ιχνηλάτης. Λέει ρε παιδιά, από πού ξεκινήσαμε? Ξεκινήσαμε από την Αυστραλία? Από πού ξεκινήσει ο Homo sapiens? Οι φουγγαράδες στην αρχή άρχισαν και κοιτάγανε. Εντάξει, πρώτο παγκόσμιος πόλεμος, ψάχνανε τις ομάδες αίματος. Όπ, βρήκανε στη Μαδαγασκάρη οι ίδιες ομάδες αίματος με τους Ρώσους. Ναι, αλλά η ιστορία έλεγε ποτέ Ρώσοι δεν πήγαν στη Μαδαγασκάρη. Συγγνώμη, λάθος, πάμε αλλού. Και τελικά τον τελευταίο καιρό κατάλαβαν, πήγε ένας μάγκας Αμερικάνος από όλο τον κόσμο και μάζεψε πλακούντες γυναικών. 148 πλακούντες από όλο τον κόσμο. Πήρε τους πλακούντες στο εργαστήριο, έφτασε στο κύτταρο και μάζεψε τα μυτοχόνδρια των κυττάρων. Και έπαιξε με κάτι ιστορίες πόσο μοιάζουν οι μεταλλάξεις τους. Πόσο κοινές, δεν τα ξέρω πολύ καλά, οι μεταλλάξεις τους. Και συμπέρασμα, όλα ξεκίνησαν από εδώ, 200.000 χρόνια πριν, η μαμά Εύα, mitochondrial Εύα τη λένε, η μυτοχονδριακή Εύα ήταν από εδώ και μετά σιγά σιγά απίκησε όλο και στην Ευρώπη έφτασε 51.000 years before, τι είναι, όχι, prophet, ξέρω, προ-Χριστού. Λοιπόν, αυτό είναι. Έτσι, άρα λοιπόν τον καημένο το μυτοχόνδριο έγινε και χωροχρονικός ιχνηλάτης. Πάμε στην ουσία. Θέλουμε δυνατά μυτοχόνδρια, δυνατές μπαταρίες, διαλυματική. Παιδιά, ό,τι paper, όποια δημοσίευση και αν διαβάσω, είτε είναι για το μάτι, είτε είναι για τα μαλλιά, για 1002, όταν φτάνει στην ιστορία, τι δίαιτα συνιστάται, όλοι μιλάνε για διαλυματική. Τι είναι η διαλυματική? Το κυριότερο καλό που κάνει είναι, όταν σου λέει, έχουμε και καλούς διατροφολόγους εδώ, πρέπει να προσέχω τι λέω, τι κάνει η διαλυματική? Κρατάει σαν σκυλάκι δεμένο στο πάγκρεας για πολλές ώρες την ινσουλίνη. Και η ινσουλίνη, Δημητράκη, καταστρέφει τα αγγεία, όχι η γλυκόζη. Το ξαναλέω, το έχω ξαναπεί. Κάνω τον προφήτη. Σε 3-4 χρόνια ο κόσμος θα είναι ινσουλινοκεντρικός, όχι γλυκοζοκεντρικός όπως είναι τώρα. Σημειώστε το, εδώ θα είμαστε, εγώ θα ζω. Εντάξει, ινσουλίνη. Άμα την ινσουλίνη με τη όταν δεν τρως, η ινσουλίνη δεν βγαίνει από το πάγκρεας να μπει στο αίμα. Όταν όμως τρως, εντάξει ρε φίλε, δεν τρώω ζάχαρες, τρώω γλυκαντικά. Πώς τα λένε, ασπαρτάμι. Μόλις μπαίνει ασπαρτάμι στο στόμα, ο εγκέφαλος καταλαβαίνει κάτι γλυκαντικό μπήκε. Και αμέσως εντολή στο πάγκρεας, βγες, έρχεται γλυκαντικό. Άρα λοιπόν διαλυματική, όχι επεξεργασμένα. Άσκηση. Έχω μια άλλη διαφάνεια και θετική ψυχολογία. Χαίρομαι πολύ. Νάτι, ο πολυπρόσωπος ευεργετικός ρόλος της άσκησης. Τι κάνει κακό στο μυτοχόνδριο? Η ζάχαρη. Η ζάχαρη. Η ζάχαρη. Τι είναι η ζάχαρη? Τι είναι η ζάχαρη? Να σηκωθεί η κυρία Σβεστά στον πίνακα. Είναι μια φρουκτόζη και μια γλυκόζη. Μπράβο. Ενωμένες με ομοιοπολικό δεσμό. Και τη μεν γλυκόζη την ξέρει όλο με το που μπαίνουν αμέσως μέσα τσακ κόβονται στα δύο. Η μεν γλυκόζη την ξέρει όλο το κορμάκι μου. Γιατί την ξέρει? Γιατί όλο το κορμάκι μου, όλα τα κύτταρα έχουν χεράκι να την αρπάξει να τη βάλει μέσα. Ορίστε. Ο βιοχημικός λέει, δεν λέει τι θέλουνε, έχει υποδοχέ να την αρπάξει να τη βάλει μέσα. Αλλά πολύ σωστά τι θέλουνε. Τη φρουκτόζη, μόνο το σηκωτάκι μου έχει χεράκι. Γυρνάει σαν χαζή από εδώ από εκεί, πουθενά, πάει στο σηκώτη, χρακ. Πάνε μέτρον άριστον. Και αν είναι πολύ, κάνει το σηκώτη μου λιπαρό. Κάνει τριγλικερίδια. Στο αίμα. Στο αίμα τριγλικερίδια, το σηκώτη λιπαρό. Και αν το σηκώτη είναι λιπαρό, αντίο. Αντίσταση ινσουλίνη και μετά όλα τα άλλα. Άρα λοιπόν, να το μυτοχόνδριο. Να το, είναι εργοστάσιο, είναι μπαταρία.
3 ένζημα του μυτοχονδρίου, θυμάστε τα ένζημα, 3 ένζημα σκοτώνει. Και μάλιστα είναι μη αντιστρεπτή αναστολή. Τα σκοτώνει, η φρουκτόζη κολλάει και δεν ξεκολλάει. Γιατί μερικές φορές είπαμε, θυμάστε με την κασπάση, όταν κολλάει κάτι επάνω τους, αγριεύει, αλλά όταν αυτό φεύγει, ξανακοιμάται. Άμα η φρουκτόζη μένει και τη σκοτώνει. Σας έλεγα για το εντερικό μικροβίωμα, Δέσποινα, όταν έχεις μεταμόσχευση κοπράνων, άμα δεν σε πιάνει το αντιβιωτικό, άμα έχεις σύψη, όταν πέρασες από όλα τα αντιβιωτικά, τι κάνεις? Κάνεις μεταμόσχευση κοπράνων και σώζεσαι. 90% σωτηρία η μεταμόσχευση κοπράνων. Κάνε όλα τα αντιβιωτικά, τίποτα. Του κάνεις μεταμόσχευση κοπράνων, έζησε. Τι να κάνει. Τώρα εδώ μεταμόσχευση μυτοχονδρίων. Δέστε ένα παράδειγμα. Δέστε. Αυτό είναι το 3 parents baby, μωρό από 3 γονείς. Μια μανούλα, της οποίας όμως είναι έγκυα τη δεύτερη φορά. Το πρώτο της παιδάκι, άρρωστο. Γιατί αρρώστησε? Φταίγαν τα μυτοχόνδρια, μυτοχονδριακή νόσος. Υπάρχουν οι μυτοχονδριακοί νόσοι. Βρίσκουν δεύτερη μανούλα και τις παίρνουν τα καλά μυτοχόνδρια. Και μετά τον ωραίο το μάγκα για το... Τα βάζουν όλοι και να το... 3 parent baby, μωρό από 3 γονείς. Και έχουν γίνει πειράματα στο Ισραήλ και τα λοιπά. Τι έγινε η διαφάνειά μου? Εδώ ήταν. Τέλος πάντων. Καλά μου λέγει η Μαρία, δεν θα φαίνεται καλά. Λοιπόν, γίνονται πειράματα με μεταμόσχευση σε μερικά νοσοκομεία στο Χάρβαρντ. Τελειώνω. Και ρώτησα και την τέχνη... Στα κύτταρα, σε ορισμένα κύτταρα. Ναι, και μετά κάνουν έγχυση του κυτάρου με το καινούριο μυτοχόνδριο μέσα. Άρα οι επιστήμονες του μέλλοντος, όταν θα κάνουν μελέτη των μυτοχονδρίων, να δουν από πού προήλθαν οι χνηλάτες, οι ανθρώπινοι ήθους, θα τα κάνουν. Αλλά για να σας το παίξω και λίγο έξυπνος, ρώτησα και τον ChatGPT. Το ρώτησα το απλό πράγμα. Τι πρέπει να κάνω για να έχω υγεία, αφού σας είπα ότι είναι σπουδαίο το μυτοχόνδριο, του λέω, κύριε GPT, τι συμβάλλει στην υγεία των μυτοχονδρίων, και μου λέει, άσκηση, το είπαμε. Διαλυματική νηστεία, το είπαμε. Διατροφή πλούσια και σε θρεπτικά συστατικά. Χαίρομαι πολύ, όλοι το κάνουν. Έκθεση στο κρύο, κρύο ντους. Τι λέει ο Πορτοκάλογλου, κύριε Φάνη? Ότι δεν σε σκοτώνει, σε κάνει πιο δυνατό. Το κρύο ντους δεν σε σκοτώνει. Είναι σοκ του οργανισμού. Αν κλείσω τη μύτη, θα πεθάνω. Υποξία, σταματώ το οξυγόνο. Λέει το κύτταρο, τι κάνει ο βλάκας? Σταμάτησε το οξυγόνο, σοκ. Τα μικρά σοκ σε κάνουν και κάνει, δυναμώνει για να μην πεθάνει. Έκθεση στο κρύο. Εδώ δεν είμαι σίγουρος. Δεν είμαι σίγουρος. Εδώ, παιδιά, στα συμπληρώματα πρέπει να σκεφτόμαστε και λίγο ότι υπάρχει ένας μεγάλος χορός δισεκατομμυρίων πίσω από όλα αυτά. Ας πούμε εδώ ο GPT's, που να είναι και πονηρός, να είναι Elon Musk. Ο GPT's λέει, παραδείγματος χάρη, ότι το συνένζυμο Q, δεν θυμάστε, ήταν μια από τις πρωτεϊνούλες μέσα στο μυτοχόνδριο. Καλό είναι, λέει, να παίρνεις. Γιατί να παίρνω, ρε φίλε? Μα ρε βλάκα, λέει, πόσο ήταν ο πυρετός πριν από 70 χρόνια, φυσιολογικός πυρετός? 37. Πόσο είναι, κύριε Σοφοκλή, σήμερα ο φυσιολογικός πυρετός? 36,6. Γιατί έπεσε ο πυρετός στο ανθρώπινο είδος? Μα γιατί έπεσε η θερμοκρασία που παράγουν τα μυτοχόνδρια. Χαλάνε τα μυτοχόνδριά μας. Αυτά γίνονται σε 50 ετίες, δεν γίνεται μια στιγμή στην άλλη. Άρα σου λέει, έχεις, μάγκα μου, ιστορικά υποδεδειγμένα χαλασμένα μυτοχόνδρια? Πάρε μερικά συμπληρώματα για τα μυτοχόνδρια. Εγώ λίγο, τουλάχιστον γι' αυτό, το συνένσιμο Q, λίγο το αμφισβητώ, γιατί δεν ξέρω όταν το πάρεις αν θα πάει στη σωστή θέση. Τα άλλα είναι κάποιοι τρελοί επιστήμονες, τρώνε κάθε μέρα ναντ και τέτοια. Λοιπόν,
Όχι υδράργυρο. Προσέξτε με το κάδμιο με το μολύβι στα μάτια οι γυναίκες. Όχι μόλιβδο. Όχι κάδμιο. Όχι παραστο... Τα κραγιόν μικράς διάρκειας. Τα κραγιόν μεγάλης διάρκειας. Εδώ. Διαχείριση ύπνου και στρες. Εντάξει, δεν υπάρχει άνθρωπος στον πλανήτη χωρίς στρες. Κοιμάστε καλά. Μια από τις ρίζες του κακού είναι ο χαλασμένος ύπνος. Χαίρομαι πολύ. Θεραπεία με κόκκινο φως. Κάνει καλό στο δέρμα. Δεν τον... Όχι τα κόκκινα φωτάκια στα περί... Ρε, όχι στο Άμστερνταμ, ρε. Ρε, Γιάννη, τι λέει αυτό. Ήρθαμε εδώ να μάθουμε κάτι να κλείσει τα σπίτια, δηλαδή. Διαλογισμός. Πρώτη φορά η mainstream δυτικότοπη λέει, μιλάει για... Το GPT τι είναι mainstream είναι. Διαλογισμός. Τέλειωσα. Παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ.